Λοιπόν, γεια σας. Πώς μοιάζουμε, εγώ και εσύ, μπορεί ο καθένας να το Λοιπόν, δει. παιδιά, γεια σας. Και ήρθε η μέρα που πήραμε την απόφαση να ξεκινήσουμε κάποια βιντεάκια για να συζητήσουμε μαζί σας την απόφασή μας να μετακομίσουμε σε άλλη χώρα. Είναι βασικά η μέρα νομίζω που πολύ περιμένατε να δείτε ένα έτσι ωραίο podcast από εμάς τις δύο. Είναι Ναι, η γιατί- Εύα και είναι η Εύα. Έβες. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε, εδώ οι Εύες σας έχουν μετακομίσει σε μια άλλη χώρα. Ήταν πολύ σοφή απόφαση. Και θα μιλήσουμε σήμερα γενικά πώς είναι η χώρα στο εξωτερικό. Πώς είναι η χώρα. Πώς είναι η φάση όλη στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα για τη Ρώμη. Ωστόσο, θεωρώ ότι πάνω κάτω υπάρχουν κάποιες ομοιότητες, ειδικά στις χώρες της Ευρώπης που δεν μιλάνε κιόλας αγγλικά. Οπότε θα τις δούμε τώρα όλοι μαζί. Παιδιά, καθόλου αγγλικά, δηλαδή θα τα συζητήσουμε στην πορεία. Εδώ, γιατί έχουμε και ένα ADHD και τα ξεχνάμε. Όταν κλείνω το ηχιάκι αυτό, το μικροφωνάκι μου, είναι γιατί βρίζω. Να ξεκινήσουμε αρχικά με το σπίτι, το εξαιρετικό, που εν τέλει καταλήξαμε να μένουμε και πώς έγινε όλη αυτή η διαδικασία. Ξεκινήσουμε από πολύ παλιά. Βάσει 7-8 μήνες πριν, που ψάχναμε οι καημένες και εμείς online να βρούμε ένα σπίτι. Από όλες τις ιστοσελίδες, Πήγε πολύ λάθος. από το marketplace ακόμα, Το Facebook. από τα immobiliare, casa.it, από τίποτα, ό,τι εφαρμογή, όποιον άνθρωπο βρίσκαμε Ιταλό. Σπίτι, έχει σπίτι, μήπως βρούμε κάπου σπίτι. Και όλοι προφανώς μας έλεγαν Δεν θα βρει σπίτι. τελεία. Μια παρένθεση εδώ. Θα έχουμε πρόβλημα με τα ελληνικά, θεωρώ. Σαρδάμ πάρα πολλά, γιατί Πολύ. εδώ πέρα ο εγκέφαλός μας αυτή τη στιγμή δεν ξέρει τι γλώσσα μιλάει. Νομίζω έχουμε μια δικιά μας διάλεκτο που τα βάζουμε όλα μέσα. Ναι, παιδιά, μιλάμε λίγο ελληνικά, λίγο αγγλικά, λίγο ιταλικά. Είναι αυτό. Πολύ λάθος πάει. Αυτό ήθελα να πω. Ωραία, Συνέχισε. κλείνει η παρένθεση. Και συνεχίζουμε στο σπίτι, στην έβρεση σπιτιού. Λοιπόν, έχουμε πάει τώρα εμείς στη σεζόν μας, λέμε ωραία, βγάλουμε λίγα χρήματα, να ετοιμαστούμε, να πάμε να έχουμε. Και η ωραία η φάση, λέω στην Εύα, Εύα, βρήκα ένα σπίτι για ένα μήνα, θα πάμε να μείνουμε εκεί πέρα και θα ψάχνουμε ταυτόχρονα για άλλο σπίτι. Ωραία, λέει η Εύα. Εν τέλει κάτι έγινε, η Εύα πρέπει να δώσει εξεταστική και αυτή καημένη. Πρέπει να Και πάρω ένα πάλι πτυχίο, ρε καλά. παιδιά. Φτάνει. Άντε, άντε. Και πάλι καλά που δεν ήρθε η Εύα, έχω να πω. Γιατί αυτό το πράγμα εκεί πέρα δεν ήταν σπίτι, παιδιά. Ήταν μπουρδέλο. Πραγματικά, μπορεί και κυριολεκτικά, οριακά. Ήταν ένα σπίτι που βρήκαμε στο Facebook και έλεγε, ρε παιδί μου, ότι θα μένετε 4-5 άτομα σε ένα δωμάτιο. Λέμε, οκ, εντάξει. Είχε 4 κρεβάτια. Λέμε, ο καθένας στο κρεβάτι του, μια χαρά. Σαν hostel φάση. Πάω, παιδιά, μπαίνω. Είμαι εγώ. Οι άλλες 3 κοπέλες που μοιραζόμασταν το δωμάτιο. Ο καναπές που κοιμόταν μια άλλη κοπέλα. Και το δωμάτιο του τυπά που είχε το σπίτι. Και προφανώς ήμασταν όλες κοπέλες και ήταν μόνος του στην άκρη. Ο Πασάς Ξέχασα να ανοίξω το μικρόφωνο. Και το χαρέμι. ήτανε λες και ήμουνα στρατό. Τι ώρα θα πάω να κάνω μπάνιο, μην αργήσω πολύ, πρέπει να μπει άλλη. Πότε θα βάλεις πλυντήριο, να ξέρω εγώ πότε θα το βάλω. Δεν ήθελα να γυρίσω στο σπίτι. Γυρίσω στο σπίτι Καταπληκτικά. όταν όλοι κοιμόντουσαν. Δηλαδή έμενα έξω, απλά επειδή δεν ήθελα να τους μιλήσω. Γιατί ήταν όλοι πολύ περίεργοι. Και γινούσα 2 η ώρα, απλά που κοιμόντουσαν όλοι. Ξυπνούσα 7 η ώρα το πρωί για να φύγω από το σπίτι και να πάω να βρω σπίτια. Και είχα την Εύα στο τηλέφωνο, η καημένη, είχε και την εξεταστική να διαβάζει, είχε και την Εύα στο τηλέφωνο, είχε και έψανε και αυτή σπίτια ταυτόχρονα. Για να μου λέει: Εύα, βρήκα αυτό. Πήγαινε. Εύα, βρήκα αυτό το immobiliare. Πήγαινε εκεί πέρα, ρώτα. Εύα, αυτό το σπίτι, τι λέει. Πόσα σκάμ βρήκαμε. Πόσα παραλίγο λεφτά να στείλουμε. Απλά είχε ενθουσιαστεί με ένα σπίτι, το οποίο ήταν βίλα. Παιδιά, οριακά. αυτό το σπίτι Ήταν ήταν πάμφθινο. ονειρικό σπίτι. Πραγματικά ονειρικό. Απλά ήμουν έτσι γιατί της έλεγα, σε παρακαλώ, Εύα, ό,τι και να κάνεις, πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί, πήγαινε εκεί. Να μην σας τα πολυλέμε, δεν υπήρχε σπίτι. Δεν υπήρχε σπίτι, παιδιά. Και μας ζητούσε χρήματα για να κλείσουμε ραντεβού να το δούμε. Αλλά δεν, σπίτι... Γιοκ, καπούτ. Ονειρικό πραγματικά. Ήταν καλό. Στο δύο. Οπότε ήταν αυτή η ωραία φασούλα και για ένα μήνα πραγματικά, παιδιά, ήταν αυτό που λένε. Είσαι τόσο τυχερή που είσαι στη Ρώμη. Παιδιά, τη Ρώμη τη μίσησα. Πήγα όλους τους δρόμους περπατώντας, έκανα όλη τη Ρώμη. Ταυτόχρονα η Εύα πέσει το μάτι της να της είχε πάει έτσι, από το να ψάχνει σπίτια online. Παιδιά, δεν καταλαβαίνετε. Ήμουνα πρωί, μεσημέρι, βράδυ, στα κενά της εξεταστικής μου ακόμα, με ένα κινητό σε site και ήμουν έτσι.
Εύα. 2 η ώρα το Έλα, βράδυ, παιδιά, που 2 η πάω ώρα- να κοιμηθώ. Δεν σκεφτώ. Παιδιά, μέχρι τα ξημερώματα έψαχνα σπίτια για να τη στείλω, να τη βοηθήσω, γιατί εγώ δεν ήμουν εκεί. Και έστω ό,τι μπορούσα να κάνω. Και είχα τώρα 1 μήνα, κοιμόμουν και ξυπνούσα με τη σκέψη ότι πρέπει να ψάξω σπίτια. Παιδιά, 1 μήνα. πώς έχεις αυτό το addiction κάποιες φορές που λες με το που ξυπνήσω θα ανοίξω το TikTok, θα ανοίξω το Instagram. Το Εμείς βράδυ τελειώνουμε. θα Εμείς ψάξουμε ανοίγαμε σπίτια. ημμομπιλιάρι και κάσα που είναι το IT. Πού είσαι, σπίτι, τίποτα. Αυτό, παιδιά, αυτό 1 μήνα. Σκεφτείτε, μίλησα και με Ιταλούς που είναι εδώ πέρα να με βοηθήσουν. Έπαιρναν και αυτοί τηλέφωνα, προφανώς τα τηλέφωνα. Παρλάτε Ιγκλέζε, no. Προσπαθούσα λίγο, κουτσάστραβα λίγο να συνοηθώ στα Ιταλικά, ό,τι μπορούσα, τα έγραφα, το ChatGPT, φίλος μου, κολλητός έγινε. Τίποτα. Μετά τους λέω, πιάνω, σιγά σιγά, δεν μιλάω καλά Ιταλικά. Θα σου το πες, μιλάω fluent. Ναι, από το ένα αυτή μπήκε και από το άλλο βγήκε. Ναι, παιδιά. Δηλαδή δεν βοηθάνε και αυτή καθόλου την κατάσταση εδώ πέρα. Οπότε ήταν αυτή η ωραία φασούλα με το σπίτι και έρχεται η στιγμή που βρήκαμε αυτό εδώ, Το σπίτι. το στάβλο. Περιμένουμε απλά πώς και πώς να φύγουμε Ναι. από αυτό το σπίτι. Ναι. Αυτό το σπίτι, κοιτάξτε, δεν είναι τόσο κακό. Αλλά έχει πολλά κακά. Πώς είναι ένα κουκλόσπιτο που με το ακομπάς κάτι σπάει. Είναι αυτό. Ναι. Το ότι έχουμε λάμπες είναι πολύ σημαντικό. Το ότι δεν έχει χαλάσει κάτι στους τοίχους είναι πολύ σημαντικό. Φεύγουν μόνο δηλαδή. Πώς είναι αυτά. Οι γωνίες. Ναι, εντάξει. Δεν θέλουμε γωνίες. Δεν χρειάζονται είναι και γωνίες, για να μην επικίνδυνες χτυπάμε. κιόλας, Ναι. μπράβο. Φεύγει βρύση, ξαναβάζουμε, ξαναφεύγει. Θέρμανση άμα θέλει έρχεται. Άμα δεν θέλει, δεν όχι, έρχεται. το είναι κρύο. σπασμένο το μηχάνημα. Ναι, Άλλο το έχουμε παγωνιά, άλλο το έχουμε σάουν εδώ μέσα. Δεν έχει κάποια ενδιάμεση λύση. ναι, όχι. Ένα από τα δύο. Το νερό, Σάουνα. ειδικά τις πρώτες μέρες, έκανες κρυοθεραπεία, Όχι, τίποτα. Εγώ, παιδιά, έβραζα στην κατσαρόλα νερό και έκανα μπάνιο, γιατί δεν είχα μέσα στο νερό. Α, και βέβαια τώρα θα το πληρώσουμε το ρεύμα. Ναι. Μην το ξεχάσουμε μετά. Ναι. Ναι. Όλα. Ας πούμε τη διαδικασία του σπιτιού εδώ πέρα. Ήταν η μόνη επιλογή που είχαμε. Μέσα σε από πόσο καιρό ψάχναμε, 3 μήνες. Και τον Ψάχναμε- ένα από κοντά που πήγαινα παντού. Ψάχναμε από τον Απρίλιο σπίτι. Απρίλιο, Μάιο, Ιούνιο, Ιούλιο, Αύγουστο. Ναι, 5 μήνες ναι. και έναν Και 6. έναν από κοντά και καλά. Που εν τέλει online το βρήκα αυτό το σπίτι. Και ήταν η μόνη επιλογή που είχαμε μέσα σε πάρα πολύ καιρό. Όχι λάθος, είχαμε άλλη μία η οποία ήταν όλο πίπλωτο. Ήταν απλά ένα σπίτι τίποτα. Stop. Εδώ μια παύση. Η Εύα. Θα πάμε στο απίπλωτο, το σπίτι, και θα πάρουμε έπιπλα. Εγώ να της εξηγώ, μα ρε φίλε, εμείς τον Απρίλιο θα φύγουμε, θα πρέπει να βρούμε κάποιον να πουλήσουμε, μπλα μπλα μπλα. Όχι, και είναι καλύτερο. Εν τω μεταξύ, αυτό θέλει κάπου στα 4.000 να επιπλώσει ένα ολόκληρο σπίτι. Και μέχρι να το επιπλώσουμε, θα πρέπει να το ξαναπάρουμε τα έπιπλα και να τα στείλουμε αλλού. Τέλος πάντων, Είχα της απελπιστεί έφυγε παιδιά πάρα αυτή πολύ. Ναι, ναι, της ευτυχώς. έφυγε ευτυχώς η Εκεί ιδέα. βρήκαμε στη δεύτερη επιλογή που. Εντάξει. Είναι αυτό το σπίτι. Το οποίο, τα κακά του για μένα είναι το ότι δεν μπαίνει παιδιά πουθενά φως. Είναι υπόγειο. Πουθενά. Είναι πάρα πολύ κακά δομημένο. Έχει μία κρεβατοκάμαρα. Βέβαια, εντάξει, αυτό το έχουμε συνηθίσει, δεν είναι κάτι. Έχουμε ένα μικρό σαλονάκι, κουζίνα, μπάνιο, αυτό. Το μόνο καλό είναι ότι έχουμε τέλειο μπάνιο. Μικρό Ναι. βέβαια, αλλά τέλειο. Δεν μπορούμε να κοιμηθούμε μέσα στο μπάνιο, δυστυχώς. Αλλά θεωρώ πως αν δεν ήταν τόσο κακά δομημένο και τόσο κακά περιποιημένο, θα ήταν καλύτερο. Ναι. Βασικά φαίνεται ότι είναι παλιό και ότι το Ναι. έχουν κάνει πολύ κακοδουλειά, προχειροδουλειά. Και δεν το καταλαβαίνω. Δηλαδή, προσπαθούμε να συνεννοηθούμε με τα άτομα που έχουν το σπίτι και που είναι υπεύθυνοι. Και παιδιά δεν βγάζουμε άκρη. Τι να σας πω. Με τη θέρμανση 3 μήνες προσπαθούμε να τους πούμε ότι κάτι έχει χαλάσει. Όχι, είναι όλα καλά, μην αγχώνεστε. Πρέπει να πληρώσετε για να το φτιάξετε. Και λέω, ωραία, φέρτε κάποιον και αν πει αυτός κάποιος είναι όλο OK, τον πληρώνω. Έρχεται ο τύπος, τι να σας πω παιδιά, από δεν ξέρω και πώς λέγονται αυτά. Δηλαδή δεν είμαι τεχνικός. Boiler. Boiler και το μηχάνημα, το θερμοστάτη που το φτιάχνουμε, ρε παιδί μου, ήταν και τα δύο Χαλασμένα. όλα και τα άλλαξαν όλα. Και υποτίθεται Το θα ξυλώσανε, έρθει άλλος να το ξυλώσαν φτιάξει τον τώρα τοίχο. αυτό. Ναι. Παιδιά. Γενικά, αυτή είναι η άποψη που έχω για αυτούς τους ανθρώπους, είναι ότι δεν θέλουν να δουλεύουν καθόλου. Σκεφτείτε ότι στις αρχές ο άλλος δεν ήρθε να μας φτιάξει το ζεστό νερό γιατί έβρεχε έξω. Δεν έβρεχε έξω. Και τον παίρνω τηλέφωνο και του λέω, θα έρθείτε, δεν έχουμε νερό εδώ και μια εβδομάδα. Και μου λέει, σήμερα δεν δουλεύω, διότι βρέχει. Και έχω μείνει τώρα. Και τον εννοείται πως τον πινελίκωσα. Και ήρθε, με νεύρα. Αλλά
Δεν με νοιάζει άμα βρέχει. Είναι η δουλειά σου. Δηλαδή, και δεν είναι εγώ δικιά μας γιατί δουλειά. πρέπει να βγω να κάνω μπάνιο έξω στη βροχή, ας πούμε, επειδή βρέχει. Οριακά αυτό θα έκανε. Αντικειμενικά. Πιο ζέστη θα έχει έξω. Αλλά αλήθεια. Τέλος πάντων. Ήταν αυτή η ωραία φασούλα. Και Εκνευρίστηκα. αυτό. Τα άτομα πέρα ότι προφανώς δεν μιλάνε αγγλικά, οπότε κάνουμε και πιστινόμαστε με παντομήμες. Ό,τι γίνεται. Ειδικά στην αρχή, παιδιά. Ειδικά στην αρχή χαμός, παιδιά. Τώρα τουλάχιστον ξέρουμε να τους βρίζουμε, οπότε καταλαβαίνω ότι κάτι πάει λάθος. Ναι, ισχύει. Έρχεται η στιγμή να κλείσουμε το συμβόλαιο, γίνεται όλο αυτό ο πανικός, άλλα μας λένε σε χρήματα, άλλα εν τέλει πληρώνουμε. Ό,τι να είναι, τα γραφεία δίνουμε πάρα πολλά χρήματα. Δηλαδή, ο πρώτος μήνας ήταν πάρα πολύ δύσκολος και για τις δυο μας, γιατί όντως ήμασταν με λέει, ωραία, τώρα έχουμε απλά τίποτα. 100 ευρώ για 2 εβδομάδες να επιζήσουμε. Γιατί εδώ έρχεται και ο άλλος τομέας της δουλειάς, που θα το συζητήσουμε σε λίγο. Τώρα Ή θες να πάμε. Ναι, μπορούμε Μπράβο. να κλείσουμε αυτό το κομμάτι. Με τα χέρια ζόρια, αφού κλαίμε και οι δύο ότι είναι χάλια το σπίτι, πώς θα το πάρουμε, το ένα το άλλο. Λέμε, ας το πάρουμε και αν εν τέλει αποφασίσουμε ότι θα μείνουμε, θα βρούμε κάτι άλλο καλύτερο. Το σπίτι, τίποτα. Θα προχωρήσουμε στο θέμα της δουλειάς για να σας πούμε και από θέμα οικονομικό αργότερα πώς πάει όλη η φάση. Ναι. Λοιπόν, το θέμα μας τον πρώτο καιρό, πέρα από το σπίτι, ήταν ότι δεν μπορούσαμε να βρούμε δουλειά, αλλά γιατί δεν μιλούσαμε τη γλώσσα fluent. Ωραία. Που, το ακούω, γιατί θα γυρίσει και θα μου πεις, κοπέλα μου πήγε στην Ιταλία, ξέρεις πώς είναι, μπλα μπλα μπλα, ναι, αλλά ζω στο 2025 και όλοι οι άνθρωποι ξέρουν να μιλάνε αγγλικά. Δηλαδή, είναι και μια χώρα με πάρα πολύ τουρισμό και δεν είναι μόνο οι Ιταλοί αυτοί που έρχονται εδώ, αντικειμενικά. Ειδικά ωραία. στη Ρώμη. Στη Ρώμη, μπράβο. Με τόσους φοιτητές. Στον δικό μας τομέα που είναι πάνω κάτω ο ίδιος, εγώ είμαι fitness instructor και η Εύα Pilates instructor. Ωραία. Και τα δύο έχει να κάνει με πελάτες, μπλα μπλα, βλέπεις και κάνεις, πολύ απλά πράγματα. Τέτοια απόρριψη στη ζωή μου δεν έχω ξαναβιώσει ποτέ. Ποτέ. Και δεν ήταν επειδή δεν ήμουν καλή στη δουλειά μου, αλλά μόνο για θέμα γλώσσας. Γιατί ήθελα να κάνω marketing στους πελάτες, που επίσης το καταλαβαίνω, αλλά δοκίμασέ με στα μαθήματα τουλάχιστον. Δώσ' μου κλάσεις για να δεις ότι μπορώ. Και δεν έχει να κάνει απλά η γλώσσα, διότι και να μην μιλάω, επειδή είναι κάποιες ορολογίες που έχουμε στα αγγλικά, που τις ξέρουμε όλοι, θα δεις ότι θα γίνεται το μάθημα, δηλαδή έχει ροή. Βασικά, σε απέριπταν, χωρίς καν να σου πουν κάτι, έπαιρνες τηλέφωνο, sono Pilates instructor, είμαι Μαλακές, fitness είμαι instructor. πολύ mixer, δηλαδή πραγματικά Όπου και να σε χώσουν, θα το κάνω. Functional, total body, cross training, τι θέλεις, zumba, aerobic, βλάκα. Δηλαδή, συμφέρω και δεν το καταλαβαίνεις. Αλλά, παιδιά, τι να σας λέω, έπαιρνα τηλέφωνο, γιατί μου έλεγαν για το βιογραφικό μου ότι τους αρέσει, μπλα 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 μπλα. Τους έλεγα ότι κάνω τα μαθήματά μου στα αγγλικά και μου έλεγαν ευχαριστούμε. Ήθελα να τους πω, έχω πάρει τα μπράβο σας, τα ευχαριστώ, τέλεια, αλλά και τίποτα. παίζει να μην άφησες γυμναστήριο που να μην έστειλες. Όχι, παιδιά, έστειλα σε όλα τα γυμναστήρια της Ρώμης, Αλήθεια. περπάτησα πάρα πολύ και μια μέρα λέω στην Εύα θα πάμε σε ένα μακρινό γυμναστήριο που είχα βρει, να το δοκιμάσουμε, ωραία πάω. Και αυτός ενθουσιάστηκε και μου λέει, έχω ένα γυμναστήριο το οποίο είναι Κόλλη Αλμπάνη. Εκεί μένουμε. Παιδιά, είναι ένα λεπτό από το σπίτι μας. Μόλις βγαίνεις από το Εδώ σπίτι, στρίβεις, τσακ, το γυμναστήριο και λέω, σε παρακαλώ. Έκανα manifest και λέω στην Εύα, μόλις φεύγουμε από εκεί, εγώ θα δουλέψω εκεί. Θα δεις, ήδη δουλεύω, είμαι ήδη μέσα στην αίθουσα. Μετά από 1-2 μέρες με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει, προσλαμβάνεσαι. Και είμαι έτσι. Αλλά τι πέρασες Τέλος. μέχρι αυτό. Παιδιά, τι να σας πω. Μέχρι να γίνει αυτό, πέρασα 1 μήνα να περιμένω όλα μου τα χαρτιά να γίνουν. Έπρεπε να βγάλω το πτυχίο μου, να το μετατρέψω σε ιταλικό. Έπρεπε να πάω στην υπηρεσία εκείνη, η οποία ήταν στο διάλογο. Βάλε ένα μπίπ εδώ. Να μην διαλοστέλνω τους ανθρώπους τώρα. Καταλάβατε, ήταν στο διάτανο. Πήγα, δεν μου άνοιγε κανένας, ήμουνα 3 ώρες καθόμουν έτσι στον τοίχο. Πάτησα στην τύχη ένα τηλέφωνο, ένα κουδούνι και μου άνοιξαν. Μετά πλήρωσα για κάτι άλλα έγγραφα Είναι αυτό και που λέμε τώρα ότι- πλήρωσα για να δείχνω ότι δεν είμαι τέτοιο, τρομοκράτης. Πλήρωσα για να δείξω ότι δεν είμαι τρομοκράτης. Αλήθεια. Παιδιά, πλήρωσα για να δείξω ότι δεν τρομοκρατώ τη Ρώμη, ξέρω εγώ.
Ότι δεν είμαι άνθρωπος που Ναι. επιφέρω κίνδυνο. Συγγνώμη. Αν μου σπάσει τα νεύρα, επιφέρω κίνδυνο. Τέλος πάντων. Αυτό με το γυμναστήριο, εργάζομαι εκεί, έχω τα τμήματά μου, είμαι πάρα πολύ καλά. Μου φύγε πραγματικά η Παναγία για να βρω τη δουλειά. Και είδες ότι ακόμα και εκεί πέρα ο κόσμος άρχισε να έρχεται γιατί είσαι καλή. Παιδιά, και σου όχι, δώσαν στην ευκαιρία, αρχή ρε είχα φίλε. τρία άτομα. Και όταν με ρώτησαν γιατί δεν μιλάω Ιταλικά, τους είπα ότι δεν είμαι από εδώ, μπλα μπλα μπλα, κάνω μια καινούργια αρχή. Και ξεκίνησα με 3 και τώρα έχω 13. Γιατί απλά ο κόσμος έρχεται επειδή κάνω καλό μάθημα. Όχι, δεν τους ενδιαφέρει αν δεν καταλαβαίνουν οτιδήποτε λέω. Γιατί με βλέπουν. Έτσι κι αλλιώς κάνω κι εγώ τα μαθήματά μου. Δεν είναι ότι απλά τους κοιτάω και λέω πάμε. Με ενοχλούσε που είχα 3. Με ενοχλούσε. Τώρα όμως χωρίζω τα τμήματα γιατί δεν χωράμε. Έκανε υπομονή πραγματικά 1,5 μήνα. Ήμουνα σε μια συνεχώς πίεση να υποδεικνύω ότι είμαι καλή και πάρε το τμήμα να το δοκιμάσεις, κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Ήμουνα στο γυμναστήριο, παιδιά, ώρες ατελείωτες, μόνο και μόνο απλά για να αποδεικνύω την αξία μου κάθε μέρα. Και το χειρότερο είναι ότι κανένας άλλος trainer δεν μου μιλούσε μέσα στο γυμναστήριο. Γιατί έβλεπαν ότι παίρνω κόσμο, με ζητάνε και δεν τους άρεσε. Και σκεφτείτε ότι μέχρι και σήμερα πηγαίνω στο γυμναστήριο και δεν έχω καμία επικοινωνία. Έχω ένα buongiorno, come state bene, τελεία. Γιατί δεν ξέρουν να επικοινωνούν στα αγγλικά. Ξέρουν αγγλικά. Γιατί ξέρουν σήμερα με ρώτησαν, γιατί έλειπα τόσο καιρό. Τώρα Ναι. το ήρθε ο πόνος. Τώρα ναι, και τους είπα ότι ήμουν τραυματισμένη, μπλα, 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 και μιλούσαμε για τον τραυματισμό μου. Μιλούσαμε για τραυματισμό στα αγγλικά, παιδιά. Και πριν 2 μήνες δεν λέγαμε καν πώς είσαι, τι κάνεις, είσαι καλά. Θέλεις να πάμε για ένα καφέ? Και αν δεν θέλεις να πάμε για ένα καφέ, πώς είσαι στο γυμναστήριο, πώς είσαι σε αυτή τη χώρα? Εμείς, αν έρχονταν ένας ξένος, τον πιάνουμε από τα πόδια, χέρια και ξεκινάμε. Δεν τον αφήνουμε σε χλωρό κλαδί. Από ερωτήσεις. Αλλά εδώ δεν είναι έτσι. ενδιαφέρεσαι και έχεις περιέργεια και θες την εξέλιξη και θέλεις να μάθεις αυτός ο άνθρωπος. Γιατί είναι εδώ, γιατί άλλαξε χώρα. Είναι καλά. Έχετε γιατί- ευγένεια. Εδώ δεν την έχουν, παιδιά. Όσο κακό και να ακούγεται, εδώ πέρα οι άνθρωποι είναι φιλόξενοι πολύ με τους τουρίστες και να τους προσφέρουν ό,τι θέλουν και να είναι ευγενικοί και το ένα και το άλλο, ναι, αλλά με τους ανθρώπους που έχουν έρθει να ζήσουν εδώ και δεν είναι Ιταλοί, δεν φέρονται σωστά. Αμαλία, δεν είσαι καλός συνάδελφος. Μπορείς να πεις και εσύ. Ναι, είναι παρόμοια Περιμένετε η εδώ, φασούλα. έχει πολύ ψωμάκι, εγώ θα το σβήσω γιατί θα γελάω. Λοιπόν, η δική μου η φάση ξεκινάει αρχικά με το να βρω δουλειά οπουδήποτε. Παιδιά, λέω, ό,τι και να γίνει, απλά θα βρω δουλειά. Δεν δέχομαι κάτι άλλο. Λοιπόν, βρίσκονται με το σπίτι, όλα καλά, όλα ωραία. Πρέπει να επιζήσει. Ναι, μπράβο. Ναι. Πρέπει Ότι κάπως να ήταν επιζήσω, ρε Το παιδιά. σύνδρομο της επιβίωσης, παιδιά, Ναι, δεν πήγε γινόταν. αυτό, γιατί δεν είχε μείνει τίποτα, παιδιά. Και ξεκινάω, βρίσκω μια δουλειά στο Bulldog. Το γνωστό, δεν ξέρω αν το ξέρετε, υπάρχουν αλυσίδες αυτά. Υπάρχουν και στο Amsterdam, υπάρχουν και παντού. Και λέω, Bulldog, θα μπει κάπου ένας σκύλος εδώ. ουφ, Δεν ήταν αστείο, απλά ήθελα να πω κάτι. όντως το βρήκα, Ναι. Λοιπόν, και παίρνω και την Εύα μαζί, λέω πάμε να βρούμε δουλειά. Βρήκε άνθρωπο, παιδιά. Εγώ εντωμεταξύ να μην έχω δουλέψει ποτέ σε εστίαση, εννοώ τύπου service ή bar, μόνο hostess ήμουνα. Και αυτοί δεν θέλαν hostess, θέλανε bar και service. Και τώρα εγώ να είμαι εκεί μέσα και να λέω στην Εύα, εγώ αυτή τη δουλειά και να με πληρώσεις δεν μπορώ να την κάνω. Παιδιά, είχα άγχος. Και να φεύγω 3 ώρα τα ξημερώματα από εκεί πέρα, να έρχομαι στο σπίτι, δεν γίνεται. Όχι. Ήταν απέσια. Οπότε από μένα πήρε άκυρο. Γενικά πήρε άκυρο και από μένα εν τέλει, γιατί το κλίμα, παιδιά, για μένα τα λέει όλα, νομίζω. Το vibe των ανθρώπων, τα πιάνω κατευθείαν ότι ξέρεις τι, δεν μπορώ. Εδώ κάτι νιώθω μια πίεση, νιώθω ένα άσχημο vibe. Ήταν αυτή η φάση. Τα παιδιά μου εξήγησαν τα πάντα στα Ιταλικά και τους είπα, δεν ξέρω ακόμα Ιταλικά καλά, να ξέρετε. Όλο τίποτα. Λες και ήμουνα χρόνια εκεί πέρα. Δεν εξηγούσαν. Και εγώ με το Οριακά μυαλό Ιταλίδα. μου, ωστόσο, σαν άτομο που στροφάρει, τα πιάσα, γιατί βλέπω τι κάνανε, ρωτούσα κάποια πράγματα. Εντάξει, έχεις ξαναδουλέψει και μπαρ. Ναι, Και στη αυτό. σεζόν τώρα 3 μήνες το καλοκαίρι ήμασταν σε μια πολύ μεγάλη αλυσίδα. Οπότε δούλεψες μπαρ Ευτυχώς. και ήξερες τα πάντα. Αλλά αυτό, αν δεν τα ήξερα. Όπως εσύ, εγώ. Όπως εσύ. Όχι, παιδιά, εγώ Μαλάκες. αποτυχία. Τέλος πάντων, πάμε εκεί πέρα και λέω στην τύπη τέλος πάντων, λέω άντε, αυτή είναι πρώτη δουλειά, ό,τι είναι. Και μου λέει, ωραία, full time. Ναι, λέω, γιατί πρέπει να πληρώσω λογαριασμούς, να ζήσω λίγο. Ωραία, μου λέει, εντάξει. Και έρχεται η εβδομάδα που θα με βάλει δουλειά και με βάζει 3 στα 7, και ούτε καν 8 ώρα, 6 ώρα, 5 ώρα. Και της λέω, λοιπόν, άκου να δεις.
Απλά εγώ δεν βγαίνω οικονομικά και σου είπα ότι απλά θέλω full time. Μου λέει δεν γίνεται τώρα γιατί έχουν καλυφθεί τις θέσεις. Λες και είναι. Ποιος μου στέλνει πρώτος να μπει δουλειά, αυτόν θα βάλω. Λες και έτσι παίζανε. Ωραία, λέω. Εκείνη τη στιγμή, παιδιά μου που μου το λέει αυτό, ήμασταν στο τραπέζι με την Εύα και την Αδαμαντία. Δεν θυμάμαι αν ήμασταν και με άλλο, και απλά πίνουμε καφέ. Και σηκώνομαι. Δεν χωράω τώρα, είμαι και ψηλή κοπέλα. Σηκώνομαι και λέω: συγγνώμη, φεύγω, πάω να βρω δουλειά. Παιδιά, το θυμάμαι σαν τώρα. Τρώγαμε και απλά σηκώνεται μόνη της και λέει: παιδιά, πάω να βρω δουλειά. Αυτό το πράγμα. Και απλά ξεκινάει αναζήτηση εργασίας πάλι. Πάω όπου βλέπω γενικά καφέ και τέτοιο, πάω και μπαίνω. Ό,τι να είναι καφέ μπήκα τέλος πάντων. Πήγα σε ένα μαγαζί το οποίο είχα στείλει από πιο πριν βιογραφικό. Δεν μου είχαν απαντήσει ποτέ. Πήγα εγώ δεύτερη φορά έτσι. Αρχιτάτη. Και πετυχαίνω το αφεντικό και λοιπά. Μιλάμε εκεί πέρα και εν τέλει μου λέει: ωραία, ξεκινάς, τα βρήκαμε. Η δουλειά, παιδιά, ήταν πάρα πολύ καλή για αρχή, γιατί ήταν όντως 5-7, είχε πολύ καλό μισθό, είχε και συμβόλαιο, τα είχε όλα. Και εξακολουθεί να είναι μια δουλειά η οποία πιστεύω ότι γενικά έχω μιλήσει με πολλά άτομα και μου έχουν πει ότι δεν δίνουν συμβόλαιο εδώ πέρα και δεν υπάρχουν τόσο καλοπληρωμένες δουλειές. Οπότε ξεκίνησε όλα καλά. Ήταν και international γενικά το μαγαζί, είχε άτομα και από όλο τον κόσμο. Οπότε ευτυχώς μιλούσαμε αγγλικά. Βέβαια, μου βγάλαν την πίστη στην αρχή, γιατί το αφεντικό με το ζόρι μου μιλούσε ιταλικά για να μάθω. Και όντως με την πίεση, παιδιά, έμαθα. Εγώ τους έλεγα: ναι, καπίτο, καταλαβαίνω τα πάντα. Παιδιά, το 20% καταλάβαινα, έπιανα λέξεις κλειδιά. Και έφτιαχνε μόνη της ιστορία. Παιδιά, και έφτιανα μόνη της ιστορία. Στα μισά πράγματα περιττώ να σας πω ότι έκανα μαλακίες, αλλά το αφεντικό μου κοιτάζει και κοιτάει. Αν δεν καταλαβαίνεις κάτι, πες μου. Αλλά εγώ δεν θέλω να το πω, λέω, θα με αφήσει τώρα, θα με απολύσει. Τέλος πάντων. Συγγνώμη. Λοιπόν, τέλος πάντων, με τα πολλά και εκείνα, ξεκίνησε δουλειά. Και παθαίνω, παιδιά, μετά από 1 μήνα, 2 μήνες δουλειά, 3 μήνες, απλά να κάνω μόνο αυτό και τίποτα άλλο. Και μου έλεγε η Εύα: 5-7 είναι πολύ, θα κουραστείς. Και της λέω: ναι, δεν έχω ωστόσο άλλη επιλογή για τώρα. Και ναι. Και ήταν η κατάσταση, παιδιά, πάρα πολύ πιεστική. Οι ώρες ήταν πολύ περίεργες. Εδώ να σημειωθεί να πάω, αυτό. Να γυρίσω. Αυτό ήθελα να πω. Έχανα όλη τη μέρα μου, παιδιά. Ουσιαστικά δούλευε 10 ώρες και δεν το καταλάβαινε. Ναι. Γιατί 2 ώρες να πας και να έρθεις και 8 ώρες 10. Και ωστόσο απλά ήταν η φάση που ήταν μόνο δουλειά, σπίτι. Δουλειά, σπίτι. Αυτό λογικό κι εγώ. Έχαζα και το μυαλό μου. Γενικά υπήρξαν σίγουρα και δεν καταλαβαίναμε λίγο και μία την άλλη. Ήμασταν και δύο σε φάση του. Είχαμε όνειρο να μείνουμε μαζί και εν τέλει γιατί νιώθουμε τόσους κατά τι πάει λάθος. Εν τέλει τα λύσαμε, μιλήσαμε πάρα πολύ. Πάρα πολλές φορές. Τα ίδια ξανά πάρα πολλές φορές. Και νομίζω ότι αυτό είναι το κλειδί, παιδιά, για όλα. Ειδικά όταν μιλάμε για συγκατοίκηση που δεν έχει να κάνει με οικογένεια, γιατί με την οικογένεια δεν μπορείς να μαλώσεις. Και να μαλώσεις είναι οικογένεια. Αλλά όταν μιλάς με κολλητό, με σχέση με οτιδήποτε και θέλεις να μείνεις μαζί, αν δεν επικοινωνείς το πρόβλημα συνέχεια, όταν δεν λύνεται, έτσι, με έναν ευγενικό και ωραίο τρόπο για να καταλάβει και ο άλλος να ξυπνήσει. Γιατί, ας πούμε, η Εύα ήθελε να της τα λες πιο έντονα και ήθελε να της το λες απότομα εισαγωγικά ότι γίνεται αυτό 1, 2, 3, να τα παριθμείς και να της το εξηγείς. Κάποιος άλλος μπορεί να θέλει να το λες με ηρεμία. Όχι, δεν είμαστε βίαιοι. Όχι, παιδιά, όχι. Κλωτσιά μόνο. Τίποτα, όχι μια. Αλλά μιλήσαμε πάρα πολλές φορές, τα βρήκαμε. Πήραμε ο καθένας το χρόνο του να καταλάβει τι γίνεται. Μετά βάλαμε μια σειρά και σκεφτείτε ότι τώρα, τύπου Ιανουάριο-Φεβρουάριο, καταφέραμε να πω, ας πούμε, εγώ, ξέρεις κάτι, κάπως νιώθω καλύτερα εδώ. Λοιπόν, παράλληλα με όλο αυτό, όταν άρχισα, ρε παιδί μου, να κλείνω τα ρολά και λοιπά και άρχισα να ξυπνάω, βασικά, να ανοίγω τα ρολά, συγγνώμη. Λίγο έτσι η Εύα με βοηθούσε να ανοίγω τα ρολά και η Αδαμαντία. Η οικογένειά μου, γενικά, ο περίγυρός μου και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Κατάλαβα ότι ωραία. Ήρθε η ώρα να ασχοληθώ. Μην γελάς τώρα, σε παρακαλώ. Είμαι ευγενική, εντάξει. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά. Θέλω να ευχαριστήσω τον εαυτό μου. Θέλω να ευχαριστήσω τη μαμά μου, την αδελφή μου, το σκύλο μου, τη φίλη μου, όλους εσάς που με υποστηρίξατε σε αυτό το ταξίδι. Ήταν αστείο, συγγνώμη. Ευχαριστώ για το βραβείο. Και για τη φάση που λέει: ωραία, θα ψαχτώ και εγώ στον τομέα μου. Okay. Η Εύα δεν έχει διδάξει πιλάτες. 5 μήνες μετά. Παιδιά, όχι, δεν έχω διδάξει ποτέ ζωή μου πιλάτες. Και δίδαξα εδώ στα αγγλικά. Με πολύ αυτοπεποίθηση όμως. Γιατί fake it till you make it. Okay, νομίζω.
Τέλος πάντων. Fake it till you make it. Άρχισα να στέλνω και εγώ σε διάφορα πιλάτες στούντιο. Έκανα ένα πολύ αποτυχημένο πιλάτες μάθημα που δεν πήρα ποτέ τηλέφωνο. Και εν τέλει, σιγά σιγά βρήκα ένα στουντιάκι. Και αυτό που είπε η Εύα, από τα 2-3 άτομα, μετά άρχισαν να έρχονται 10. Άρχισαν να έρχονται περισσότερα. Άρχισα να καταλαβαίνω ότι ξέρεις τι, δεν πειράζει, εσύ μην μιλάς τη γλώσσα. Βλέπω ότι έχεις θέληση, βλέπω ότι είσαι καλή, οπότε μπορείς να το εκμεταλλευτείς και έτσι ανοίγονται και ευκαιρίες. Με τον εαυτό σου, πιστεύεις και εσύ στον εαυτό σου. Πείτε μου ποιος άλλος πάει με σημειώσεις σε μαθήματα. Εγώ πάω με σημειώσεις από τους πελάτες που έχω, με τα προβλήματα που έχουν, γιατί τώρα έχω συγκεκριμένα άτομα. Είναι κλειστό το τμήμα. Τα προβλήματα που έχουν, τι κάνουν, τι δεν κάνουν, τι μπορούμε να κάνουμε να τους βοηθήσουμε να ξεπεράσουν το πρόβλημα. Δηλαδή, ο άλλος μπαίνει, γεια σας, καλησπέρα, ήρθα, πετάει το μπουφάν, για trainer εννοώ. Πετάει το μπουφάν, πετάει το νερό, πετάει το ένα, πετάει το άλλο. Πάμε. Δώσε jumping jacks, δεν σε νοιάζει, πίνει, κοιτάει το κινητό. Εντάξει. Βλέπει κανείς λάθος τεχνική και απλά είναι δάσκαλος και δεν σε διορθώνει. Όταν θα τον τραυματίσει τον άλλον. Πάλι δεν τον νοιάζει. Όχι, γιατί παίρνει τα λεφτά. Αυτό είναι το πρόβλημά μας γενικά. Σαν κόσμος, όχι μόνο εδώ. Μας ενδιαφέρει απλά, παιδιά, πώς θα βγάλουμε τα λεφτά και όχι πώς θα κάνουμε τη δουλειά μας σωστά. Γιατί πρέπει να διαβάζουμε. Πρέπει να κρατάμε σημειώσεις. Εννοείται. Είναι πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να κάνουμε και δεν τα κάνουμε. Και χρόνια να έχουν περάσει και να σε αυτή τη δουλειά. Γενικά, ο κόσμος εξελίσσεται και τα χρόνια περνάνε και καινούργια πράγματα αρχίζουν και εμφανίζονται. Πρέπει να είσαι ενημερωμένος για όλα αυτά. Τώρα δεν μπορώ να το κάνω αυτό σε edit. Ήθελα να βάλω αυτά που είναι τα γραμματάκια και κατεβαίνει ο κώδικας. Ωραίο θα είναι. Ναι, αν το προσπαθώ, αν μπορέσει. Θα ρωτήσουμε το ChatGPT. Οπότε αυτή είναι η φάση. Ξυπνούσα κάθε μέρα εν τέλει 8 το πρωί. Γινούσα σπίτι 2 το βράδυ, κοιμόμουν. Γενικά κοιμόμουν για κανένα μήνα λίγες ώρες, όπως καταλάβατε. Απλά για να βελτιωθώ στο πιλάτες μόνη μου. Επίσης η Εύα. Και απλά να εξελιχθούμε και στο δικό μας τομέα. Και σιγά σιγά, πολύ σιγά σιγά, άρχισε και έγινε, ρε παιδί μου, και ακόμα σίγουρα προχωράει να γίνεται, μία μικρή εξέλιξη. Γιατί όσο να είναι, όταν περνάς κάποια πράγματα, νιώθεις ότι πας πίσω. Ειδικά εγώ αυτό νιώθα, το ότι πάω πίσω και ούτε τις προπονήσεις του χορού θέλω που κάνω, ότι δεν είναι ότι δεν είναι αρκετές οι προπονήσεις του χορού που κάνω, ότι δεν είναι αρκετή η γυμναστική που κάνω. Τίποτα. Ότι απλά μετακόμισες σε μια άλλη χώρα για καλύτερο και έχεις γίνει χειρότερη πτυχή του εαυτού σου. Αυτό πάρα πολύ αυτό και νοητικά προφανώς. Οπότε γι' αυτό είναι καλό να έχεις ανθρώπους δίπλα σου που το καταλαβαίνουν αυτό, όπως είπε και η Εύα, λίγο σιγά σιγά να σε κάνουν να καταλάβεις και να δεις αλλού, να φύγεις από το δικό σου το λουπάκι. Και ότι ακόμα και κάποια κατάσταση νιώθεις ότι σε ρίχνει, το ότι έκανες το βήμα να φύγεις έξω, να μιλήσεις μια άλλη γλώσσα, να βρεις δουλειά έστω και άκυρη σε άλλη χώρα. Το ότι απλά έκανες το βήμα και είπες ότι ξέρεις τι. Τώρα ένα σκαλοπατάκι. Και ας έπεσες μετά, γιατί υπάρχει αυτή η διαδικασία συνέχεια. Παιδιά, εμείς θέλαμε να ανέβουμε 1 και κατεβήκαμε 3. Αυτό, ακριβώς. Και τώρα έχουμε ανεβεί 5. Ναι. Έτσι είναι. Είναι το process. Και αυτό. Στην αρχή, εγώ δεν θα πω ψέματα, δεν έκανα καθόλου trust σε όλο αυτό που περνούσα. Περνούσα πάρα πολύ δύσκολα ψυχολογικά, γιατί είχα συνηθίσει να είμαι συνέχεια σε fly mode και να τρέχω. Και εδώ ήμουνα, τι να σας πω, να δούλευα 1 ώρα max. Και μου φαίνονταν πάρα πολύ περίεργο. Ένιωθα 0 ποιοτική. 0. Κουλούρι. Πέρασε ο καιρός και είπα ότι θα δεις ότι θα έχεις και άλλες ώρες. Και όντως μετά είχα ώρες, είχα personal, είχα τμήματα. Αλλά στην αρχή είναι πάρα πολύ δύσκολο να παλέψεις στο μέσα σου και να λες συνέχεια στον εαυτό σου όλα θα πάνε καλά. Έχεις κάνει μια σωστή απόφαση το να φύγεις. Και ας νιώθεις ότι είναι λάθος. Γιατί αυτό νιώθαμε και οι δύο, ότι κάναμε πολύ μεγάλο λάθος που φύγαμε. Γιατί ήμασταν μια χαρά που δεν είσαι έξω από τα νερά σου. Το σίγουρο κομμάτι. Το σίγουρο κομμάτι και βγήκαμε από τη σιγουριά μας και από τα καλούπια που είχαμε δημιουργήσει στην Ελλάδα σε μια άλλη χώρα, τα οποία μας αναγκάσαν να κάνουμε κάποια άλλη δομή του εαυτού μας. Ήταν restart όλο αυτό. Ακριβώς. Και νοητικά και σωματικά. Θα τα πούμε και σε άλλο βίντεο τα σωματικά, γιατί δεν φτάνει. Δεν φτάνει. Θα θέλουμε μια μέρα να το πούμε. Ναι, οπότε τίποτα. Στα σωματικά νομίζω άμα σας δώσουμε 2 μαγνητικές θα καταλάβετε. Ναι. Μία από εδώ και μία από εκεί. Οπότε είναι αυτή η φάση και ακόμα σκεφτείτε και ότι έχουμε δουλειές και εν τέλει ίσως. Καλά, τα μισά χρήματα έχουν φύγει για άλλα πράγματα, τέλος πάντων. Γενικά για camp, γενικά ό,τι παίρνουμε, τα δίνουμε στο σπίτι
και στο χορό. Δεν έχει τίποτα άλλο. Και σε ένα σούπερ μάρκετ βασικά μόνο. Δεν βγαίνουμε έξω, παιδιά. Μαλάκες, έχω κουραστεί να δουλεύω και απλά να πληρώνω Παιδιά. χορό. Δεν μπορώ άλλο. Και να κατσερεύει ώμου και να δει και σε φυσικοθεραπείες. Και αυτό που το πας. Είμαστε μαζόχοι. Τι να σου πει κανεί. Τέλος πάντων. Εν τέλει, απλά να κλείσουμε λίγο και αυτό το κεφάλαιο. Το θέμα δουλειά και λοιπά, το ότι είναι καλύτερα στο εξωτερικό από οικονομικά, είναι, αλλά δίνει πολύ περισσότερα. Στα άλλα κομμάτια. Στο σπίτι, στο σούπερ μάρκετ. Βασικά το σούπερ μάρκετ είναι πιο φθηνό. Ναι. Μην σας λέω βλακίες. Αν θες να βγεις έξω τόσο να φας και να πιείς, θα Δεν δώσεις. θα πας, ναι. Δεν θα πας. Το σκέφτεσαι. Το σπίτι, παιδιά, φεύγει τίποτα. Το 3 Σκεφτείτε ότι τέταρτα του μισθού. το σπίτι μας, το οποίο είναι με ένα, σας το είπα πριν, Είναι, είναι 1.000 ευρώ. 20 τετραγωνικά 1.000 ευρώ, μισό. Χωρίς ρεύμα, χωρίς νερό, χωρίς θέρμανση. Δηλαδή 1.200 σκεφτείτε περίπου Το μήνα, ναι. το μήνα. Ναι. Για ένα σπίτι 30 τετραγωνικά. Και από θέμα χρημάτων, ας πούμε, μπορείς να είσαι personal trainer, αν τρέχεις από γυμναστήριο σε γυμναστήριο. Μπορείς να δουλεύεις σε ένα καφέ αν κάνεις υπερορίες. Αυτό το σπίτι και με τις υπερορίες που θα κάνεις δεν βγαίνεις οικονομικά. Δηλαδή, Όχι. έχει πιο πολλά χρήματα, αλλά δεν μπορείς να κρατήσεις να πεις ότι θα πάω και ένα ταξίδι μετά από 2 μήνες. Δεν υπάρχει πιο παιδιά, δεν γίνεται. Δηλαδή, ναι, μεν καλύτερα τα Δυστυχώς. χρήματα, αλλά πρέπει να έχεις ή να έχεις κάτι δικό σου, ή να σε κατοικείς με 5 άτομα σε ένα δωμάτιο. Δεν ξέρω. Ή απλά να ζεις έξω από τη Ρώμη. Δηλαδή να ζεις σε κάπου Σε πολύ χωριό, πιο ας πούμε. απομακρυσμένα, οπότε ή θα τα δίνεις για βενζίνη, ή θα τα δίνεις σε τρένα. Εντάξει. Και γενικά θα δίνεις λεφτά και σε ψυχολόγο μετά. Σίγουρα. Δείτε, σκεφτόμαστε, ας πούμε, κάποιες φορές. Ναι, αλλά αν κάναμε κάτι που όντως μας αρέσει και κάναμε και πολλές ώρες από αυτό. Αν χορεύαμε, αν κάναμε κάτι που όντως μας γεμίζει και όντως βρίσκαμε τις άκρες μας και όντως πληρωνόμασταν καλά και ήμασταν και σε άλλο σπίτι. Μμμ. Μπορεί να βρίσκαμε μια κάποια καλύτερη ευκαιρία. Γιατί τώρα και με το τζουμπιλέο σπίτια καθόλου. Δεν υπάρχουν παιδιά γιοκ, σπίτια. Ούτε καν Airbnb, έτσι. τίποτα, παιδιά. Τίποτα. Χαμός. Οπότε μπορεί, αν ήταν άλλη χρονική περίοδος, καλύτερες συνθήκες, να λέγαμε ίσως μπορεί. Και ίσως και για κάποιο λόγο να μην είναι. Ναι, και ίσως και για κάποιο λόγο να μην είναι τώρα αυτή η φάση. Θα δείξει ωστόσο. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να πω για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, το πρώτο μας. Το οποίο λέμε να Βα- κλείσουμε και κλείνουμε εδώ και μισή ώρα. Ναι, μισή ώρα είναι το βίντεο, ρε μαλάκα. Γενικά, άποψή μου είναι ότι όλοι μας πρέπει να φύγουμε κάποια στιγμή στο εξωτερικό, να ζήσουμε αυτή την εμπειρία. Είτε θα είναι 1 χρόνος, 2 χρόνια, 6 μήνες. Βέβαια, στους 6 μήνες δεν θα προλάβετε να το βιώσετε καλά. Γιατί παίρνετε και παίρνουμε άλλες εμπειρίες, άλλες γνώσεις και βλέπουμε πώς λειτουργεί ένας άλλος λαός σε όλα τα κομμάτια ζωής, επαγγελματικά, οικονομικά, σκατά, όλα. Δηλαδή δεν είναι το ίδιο. Μοιάζει με την Ελλάδα, αλλά δεν έχει πολλά κοινά. Δεν έχει. Μόνο και μόνο το ότι, ότι έχεις άλλη γλώσσα. Είναι πολύ σημαντικό. Τους βρίζεις και δεν καταλαβαίνουν. Παιδιά, αυτό είναι το καλύτερο να ξέρετε. Είναι- Να ξέρετε, νιώθω ότι δεν νιώθω τρελή στον δρόμο γιατί απλά καθένας δεν καταλαβαίνει τι λέω. Μπορεί Ναι, εγώ ναι, να λέω παιδιά, τι ωραία μιλάω τελικά. λουλουδάκια. Ε, Μπορεί να λέω. Εγώ ξέρετε τι έπαθα, άσχετο. Πήγα Ελλάδα τώρα τις προάλλες και είχα ξεχάσει ότι ο κόσμος με καταλαβαίνει και έβριζα ασύστολα. Αλλά ο κόσμος καταλάβαινε προφανώς τι λέω. Και μετά το σταμάτησα γιατί λέω δεν έχει πλάκα τώρα. Όχι, τώρα. Ναι. Για μένα κάντε το, φύγετε. Είναι απλά μια απόφαση που πρέπει να πάρθει από εσένα και μόνο μέσα σου ότι εγώ αυτή τη στιγμή νιώθω έτοιμη να πάρω αυτή την απόφαση και να κάνω ένα βήμα παραπάνω για την καριέρα μου. Διότι, παιδιά, τώρα να μην λέμε χαζομάρες, ο χρόνος περνάει, όσο μεγαλώνουμε μας είναι ακόμα πιο δύσκολο να αφήσουμε κάτι σίγουρο για να πάμε σε κάτι αβέβαιο. Οπότε μην το καθυστερείτε. Αν κάποιος θέλει να φύγει, μην το παίρνεις τώρα όλα αυτά που λέμε και λέμε την αλήθεια. Μπορείς εσένα να λειτουργήσει καλύτερα η Ρώμη για να ξέρεις Ιταλικά πολύ καλά. Βασικό, αν ξέρεις Απλά τελικά. για μας δεν λειτουργήσε καλά η Ρώμη και νομίζω ότι δεν θέλαμε και να λειτουργήσει γιατί είχαμε σκοπό να έρθουμε για ένα χρονικό διάστημα συγκεκριμένο μόνο για να εξελιχθούμε χορευτικά και όχι να ζήσουμε. Γι' αυτό έχουμε ήδη διοργανώσει τον επόμενο προορισμό μας που αφορά την εξέλιξη στους τομέους μας. Του μέους μας. Τομέους μας. Ναι, το πολυλingua εδώ πέρα δεν πάει. Στους τομείς μας. Αυτό. Γενικά, μικρή στόχη και επιτεύξιμη, θα πω. Γιατί αν έχεις στο μυαλό σου, θέλω να κάνω αυτό, θέλω να κάνω και εκείνο, θέλω να κάνω το άλλο, θέλω 150 πράγματα να κάνω. Χάνεσαι πάρα πολύ. Χάνεις την μπάλα πάρα πολύ. Και εν τέλει, παιδιά, δεν κάνεις ούτε το 1 από τα 10 που θέλεις, γιατί απλά είναι πάρα πολλά πράγματα μέσα στο κεφάλι σου και δεν ξέρεις πού να ξεκινήσεις. Ενώ αν ξεκινήσεις από ένα πράγμα, π.χ. το σπίτι. Βρίσκεται το σπίτι, δουλειά. Βρίσκεται δουλειά, προπονήσεις χορού.
μετά απλά υπάρχει μια ροή γιατί ξεκινάς να ζεις φυσιολογικά, σαν να είσαι στην χώρα σου. Δεν θα τη νιώσεις χώρα σου, αλλά θα νιώσεις ότι μπορώ να κάνω 2-3 βήματα παραπάνω. Γιατί εδώ μπορείς να κάνεις και 5 βήματα παραπάνω. Δεν είναι ότι έχεις ταβάνι όπως είναι πίσω, το οποίο ξέρεις ότι έχει μια κοιλιά και δεν μπορείς να κάνεις κάτι παραπάνω. Εκτός και αν φτιάξεις κάτι δικό σου, που it's okay. Αλλά δεν είναι το πιο εύκολο πράγμα αυτό. Γενικά, παιδιά, απλά υπομονή σε όλα. Στόχο, υπομονή, παιδιά. Και η υπομονή και επιμονή. Υπομονή, επιμονή και fake it till you make it, θα το ξαναπώ εγώ, παιδιά. Fake it till you make it. Κάντε δηλαδή, το τατού, όχι πλάκα. Κάντε το εδώ. Να το διαβάζετε. Να κοιτάζετε στο καθρέφτη και ανάποδα κιόλας να το γράψετε. Για να το βλέπετε εσείς. Τίποτα, απλά αν λέτε στον εαυτό σας, γιατί σίγουρα περίγυρό σας λέει και μην κάνεις εκείνο και που θα πας και θα κάνεις το ένα, κάνεις το άλλο, θα μιλάει πάντα. Πάντα. Και το σωστό να κάνεις, που να το κάνει approve το 99%, θα βρεθεί το 1% που θα πει, όχι, δεν μπορείς να το κάνεις. Θα πέσεις από το 1%. Αν εσύ όντως το θέλεις, αν το θες και έχεις και άτομα δίπλα σου που το έχουν κάνει ή που θέλουν να το κάνουν, που να πάτε και μαζί κάπου, απλά κάντο. Γενικά επικοινωνήστε το τι θέλετε με ανθρώπους που εμπιστεύεστε, γιατί μπορεί κάτι που εσείς θέλετε να κάνετε, κάποιος να το έχει δοκιμάσει, να μην του έχει βγει και να σας πει απλά τι να προσέξετε, ή μπορεί σε κάποιον να έχει βγει σε καλό και να σας πει επίσης τι θα σας βοηθήσει να κάνετε. Και το να έχετε μία σχέση με ανθρώπους οι οποίοι κάνουν πράγματα για τον εαυτό τους είναι το πιο υγιές πράγμα. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν βολευτεί και μένουν εκεί δεν θα σου πούν ποτέ ναι, κάντο. Γιατί οι ίδιοι δεν μπορούν να το κάνουν. Δεν καταλαβαίνουν τη δύναμή σου, αυτό που εσύ θέλεις να κάνεις και να πας ένα βήμα παραπάνω. Γιατί δυστυχώς πλέον το μόνο πράγμα που μας νοιάζει είναι να βολευτώ σε μία δουλειά και απλά να ζω. Και τι θα πει ο κόσμος. Και τι θα πει ο κόσμος αν φύγω και αν δεν τα καταφέρω και γυρίσω πίσω, θα μου πούν απέτυχες, είδες. Ναι, αλλά εγώ προσπάθησα, αδελφέ. Αυτή είναι η διαφορά. Εγώ προσπάθησα και ναι, μπορεί να αποτύχεις σε μια χώρα, να μην είναι για σένα, να πας αλλού, να πας αλλού, να πας αλλού και μέχρι να βάλεις ένα deadline στον εαυτό σου ότι εγώ μέχρι τα 28 θέλω να ταξιδέψω, κάθε ένα χρόνο να αλλάζω χώρα για να καταλάβω πού θέλω να ζήσω. Και όσο σου πει τι. Εσένα. Εγώ ζω. Εσύ μείνε όπου θέλεις να μείνεις. Ότι μικρό ο εγκέφαλος, ναι. Φτιάξτε τον κόσμο σας απλά. Ο κόσμος πάντα θα λέει, απλά φτιάξτε τον δικό σας κόσμο, ο οποίος θα σας πει ναι, μπράβο σου, κάντο, πιστεύω σε σένα. Είναι πολύ σημαντικό, παιδιά, να έχετε άνθρωπο που να σας λέει πιστεύω σε σένα και ότι μπορείς να το κάνεις, διότι έχουμε ανάγκη να το ακούμε. Καλός ή κακός. Δεν σας λέω να το λέτε κάθε μέρα, αλλά κάποιες φορές χρειαζόμαστε αυτή την επιβεβαίωση από κάποιους ανθρώπους που σημαίνουν πράγματα για μας, για να νιώθουμε ότι κάνουμε κάτι σωστά. Που δεν σημαίνει ότι θα επιβεβαιώσεις τις αποφάσεις σου μέσω αυτών των ανθρώπων, αλλά θα ξέρεις μέσα σου ότι, ξέρεις κάτι, η Εύα μου είπε ότι είναι περήφανη για μένα, άρα κάτι κάνω καλά. Ή η μαμά σας, ο μπαμπάς σας, ο αδελφός σας, αδελφή, οποιοσδήποτε, γιαγιά, παππούς, με ποιον είστε κοντά. Σίγουρα είναι πολύ σημαντικό το να έχετε αληθινούς ανθρώπους που ενδιαφέρονται στο να εξελιχθείτε και να είστε ευτυχισμένοι βασικά. Το ιδανικό και το πιο σωστό για μένα. Οι άνθρωποι σας θα καταλάβουν ότι είσαι χαρούμενος. Τέλεια. Αυτό έχει σημασία. Άρα πήρες σωστή απόφαση. Δεν σου βγαίνει ακόμα. Τέλεια, θα σου βγει γιατί είσαι χαρούμενος. Γιατί δεν ήθελες να είσαι εδώ. Και πήγες κάπου αλλού για να είσαι καλύτερα ψυχολογικά. Και το πετυχαίνεις αυτό. Με τον καιρό. Με τον καιρό. Αυτό. Και οι δυσκολίες θα έρθουν. Δυσκολίες, μετά γίνονται ευκολίες, μετά ξανά δυσκολίες και έτσι εδώ πάει. είμαστε για να τα προσπερνάμε. Γι' αυτό, αλλιώς δεν θα γινόταν και αυτό το... Τι είναι, podcast. Ό,τι είναι, αλλά μία είναι ώρα. αυτό εδώ πέρα. Μ' άρεσε έτσι να κλείσουμε, μ' αρέσει. Ναι, γι' αυτό θα κλείσουμε το βίντεο. Από μας, επειδή το δοκιμάσαμε να φύγουμε έξω, να το κάνετε και να το κάνετε σωστά, δομημένο στο κεφάλι σας βασικά. Ότι δεν είναι τόσο εύκολα τα πράγματα, θα γίνουνε, θα βρεθούν δυσκολίες, θα βρεθούν καταστάσεις που θα σας αναγκάσουν να χάσετε κομμάτια από τον εαυτό σας, θα τα ξαναβρείτε, μην απογοητευτείτε. Γιατί εγώ τους πρώτους 2 μήνες θέλω να γυρίσω πίσω κατευθείαν. Ναι, παιδιά, απλά ερχόταν και μου λέγε να ξέρεις, θέλω να φύγω. Αυτό έλεγα, παιδιά. 2 μήνες ανεπανάληπτα στο στόμα μου ήταν η πρόταση
Θέλω να φύγω, να πάω πίσω. Θέλω να φύγω, να πάω πίσω. Και θα γυρνούσα πίσω και τι θα έκανα. Και εγώ, παιδιά, απλά Τίποτα. κάθε πρωί σηκωνόμουν και έλεγα υπομονή λίγο ακόμα. Υπομονή λίγο ακόμα. Μόνο αυτό πες στο μυαλό μου. Υπομονή λίγο ακόμα. Και κάναμε υπομονή κάθε μέρα και τελικά τώρα μπορούμε και ζούμε κανονικότατα. Είμαστε μια χαρά. Ναι. Οκ. Από εκεί και πέρα θα δείξει. Αυτά. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Και- για όσους μείνατε 45 λεπτά σε αυτό το Θα κάνεις podcast. edit, ρε. Edit θα το κάνω, ναι. Αλλά πόσο edit να κάνω. Και εμείς λέμε... Τέλος πάντων, το πάντων. καταλάβατε. Και σιγά σιγά θα αρχίζουμε να συζητάμε πράγματα μαζί σας, γιατί θέλουμε να πούμε για τις εμπειρίες μας, θέλουμε να υπάρχει μια ανατροφοδότηση, γιατί μπορεί να υπάρχει κάποιος άνθρωπος που έχει ζήσει μια παρόμοια κατάσταση και να θέλει να το συζητήσει κάπου, γιατί υπάρχουν και έξω άνθρωποι που δεν έχουν κάποιον να το συζητήσουν, να έχουν σημαντικό. προβλήματα τα οποία δεν μπορούν να μοιραστούν. Εμείς ευτυχώς έχουμε μία την άλλη και είμαστε πρόθυμες και ανοιχτές να μας στείλετε ό,τι θέλετε, απορίες, γνώμες, Τα πάντα. τα πάντα Τα πάντα. όλα. Είμαστε εδώ να τα συζητάμε και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Yes. Arrivederci. Ciao. Bye.